Καλησπέρα. Σήμερα θα σας παρουσιάσω μία νέα επιχειρηματική ιδέα που σας δίνει τη δυνατότητα να αποκτήσετε μία δική σας online επιχείρηση δημιουργώντας εισόδημα από το χώρο της τουριστικής βιομηχανίας. Καταρχήν, ας πούμε λίγα λόγια για το πώς ξεκίνησα να ασχολούμαι με το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Πριν από την εγγραφή μου, είχα ακούσει για εταιρείες προώθησης προϊόντων, αγοράς χρυσού, αλλά δεν συμμετείχα, όχι μόνο γιατί ντρεπόμουν να προσεγγίσω τους πιθανούς συνεργάτες ή αγοραστές, αλλά και επειδή όλα αυτά τα θεωρούσα απάτη. Έτσι λοιπόν, ξέροντας τις αμφιβολίες και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει ένας αρχάριος, αποφάσισα να φτιάξω αυτό το βίντεο με όσο πιο απλά λόγια γίνεται, για να μπορέσετε να δείτε ακόμη και εσείς που δεν έχετε ασχοληθεί ξανά με εταιρείες παραγωγής χρήματος μέσω ίντερνετ, πόσο απλό και εύκολο είναι να αποκτήσετε ένα μηνιαίο εισόδημα από το πουθενά. Πριν από ένα μήνα περίπου, ένας φίλος μου έκανε μια παρουσίαση της εταιρείας. Εκείνο που μου κέντρισε το ενδιαφέρον και αποφάσισα να εγγραφώ δεν ήταν μόνο το ότι ασχολείται με τα ταξίδια, τα οποία μου αρέσουν φυσικά πάρα πολύ, αλλά και ότι δεν με αναγκάζει να αγοράσω εξ αρχής κάποια προϊόντα ή να κάνω το οτιδήποτε μέσα σε ένα προκαθορισμένο χρόνο. Και το καλύτερο, το κόστος συμμετοχής στην εταιρεία είναι μόλις $21, δηλαδή 16 ευρώ το μήνα, τα οποία ίσως και να μην χρειαστεί να ξαναπληρώσετε ποτέ. Ενθουσιασμένη όπως ήμουνα, ξεκίνησα να ενημερώνομαι τόσο από το επίσημο site, όσο και από τα βίντεο που ανεβάζουν σχεδόν καθημερινά τα μέλη της. Όλα όσα διάβαζα μου φαινόντουσαν τόσο άγνωστα και κουραστικά, που την τρίτη μέρα χάθηκε όλο το ενδιαφέρον μου και τα παράτησα. Ο φίλος μου, βλέποντας την αδράνειά μου, αποφάσισε να μου παρουσιάσει τα κέρδη του, τα οποία, είτε το πιστεύετε είτε όχι, μέσα στον πρώτο μήνα συναγωνίζεται άνετα το κατώτατο μισθό στην Ελλάδα. Βλέποντας τη συμπαράσταση που έχω από τους συνεργάτες μου και τα χρήματα τα οποία μπορώ να αποκτήσω, αποφάσισα να ξαναπροσπαθήσω να αυξήσω το εισόδημά μου, είτε αυτό θα είναι 10 είτε 500 ευρώ. Ας πούμε λοιπόν στην ουσία. Γιατί μιλάμε? Μιλάμε για μια επιχειρηματική δραστηριότητα που συνδυάζει τις εφαρμογές των κινητών, την τουριστική βιομηχανία και το πολυεπίπεδο internet marketing. Ως γνωστόν, τα smartphones, δηλαδή τα κινητά νέας τεχνολογίας, τείνουν να αντικαταστήσουν πλήρως τα απλά παλιά κινητά. Κυρίως γιατί με τις εφαρμογές που έχουν μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα, όπως να έχουμε πρόσβαση στα κοινωνικά δίκτυα, να πραγματοποιούμε αγορές, να ενημερωνόμαστε για προσφορές, να κλείνουμε ξενοδοχεία και πολλά άλλα. Είναι ένα εργαλείο που όσο περνάει καιρός γίνεται χρήσιμο και απαραίτητο στην καθημερινότητά μας. Τα ταξίδια και ό,τι συμπεριλαμβάνουν αυτά είναι κάτι το οποίο επιθυμούμε όλοι και δεν πρόκειται να σταματήσουν να υπάρχουν ποτέ. Τουλάχιστον μία φορά το χρόνο κλείνουμε διακοπές σε κοντινές περιοχές ή ξένες χώρες, είτε για λόγους αναψυχής είτε για δουλειά. Το πολυεπίπεδο marketing υπάρχει εδώ και πολλά χρόνια και έχει αναπτυχθεί ακόμη περισσότερο με την είσοδο του ίντερνετ στη ζωή μας. Τι εννοούμε με τον όρο marketing? Με ένα παράδειγμα θα γίνει πιο κατανοητό. Έστω ότι έχει ανοίξει στη γειτονιά σας μία πιτσαρία. Αποφασίζετε να παραγγείλετε και μείνατε πάρα πολύ ικανοποιημένοι. Όταν θα βρεθείτε με τους γνωστούς σας, θα προτείνετε και σε αυτούς την πιτσαρία και αυτοί σε άλλους και σε άλλους και σε άλλους. Έτσι, χωρίς να το καταλάβετε, έχετε δημιουργήσει ένα δικτυακό marketing. Συστήνετε αυτό που σας αρέσει σε φίλους και γνωστούς. Εάν αυτό που τους προτείνετε ακούγεται ενδιαφέρον, θα το δοκιμάσουν γιατί εμπιστεύονται περισσότερο εσάς από τη μια διαφήμιση που θα δουν στον δρόμο ή την τηλεόραση. Το ερώτημα όμως είναι, η πιτσαρία σας έστειλε ποτέ καμία πίτσα δώρο για τους πελάτες που τις πήγατε? Καταλαβαίνουμε όλοι ότι η απάντηση είναι αρνητική. Άρα βλέπουμε ότι έχουμε την επιλογή να κάνουμε marketing και να κερδίζουν λεφτά κάποιοι άλλοι ή να κάνουμε marketing και να κερδίζουμε λεφτά εμείς. Τι χρειάζεται κάποιος για να συμμετέχει σε αυτό το πρόγραμμα? Για να γίνει κάποιος μέλος χρειάζεται να πληρώσει 16 ευρώ το μήνα και τίποτα παραπάνω. Ούτε έξοδα εγγραφής, ούτε άλλα κρυφά τέλη. Μόνο 16 ευρώ το μήνα. Επίσης, σε περίπτωση που δεν μείνετε ικανοποιημένοι, σας δίνεται η δυνατότητα να πάρετε τα χρήματά σας πίσω εντός 30 ημερών από την ημερομηνία εγγραφής. Ποια προνόμια αποκτώ πληρώνοντας συνδρομή? Πληρώνοντας συνδρομή έχουμε πρόσβαση στα applications, δηλαδή στις εφαρμογές. Όσοι δεν έχετε κινητά νέας τεχνολογίας, μην αποθαρρύνεστε, γιατί μπορείτε να μπείτε στα site μέσω του υπολογιστή. Αυτή τη στιγμή η εφαρμογή μας συνδέει με 3 διαφορετικά πράγματα: το Cha-Ching Booking, τα Fan Trips και τα Fan Condos. Αναλυτικά. Μέσω του Cha-Ching Booking αποκτούμε το δικό μας online ταξιδιωτικό γραφείο, από όπου μπορούμε να κλείσουμε αεροπορικά εισιτήρια, ξενοδοχεία, να νοικιάσουμε αυτοκίνητο, να κλείσουμε κουραζιερόπλοια και πάρα πολλά άλλα. Ό,τι χρειαζόμαστε δηλαδή για να οργανώσουμε τις διακοπές μας. Συνεργάζεται με όλες τις επώνυμες αεροπορικές εταιρείες και με αμέτρητα ξενοδοχεία που υπάρχουν σε κάθε γωνιά του κόσμου.
Πολλοί από εσάς σκέφτεστε πως όλα αυτά μπορεί να τα βρείτε και σε άλλα επώνυμα site. Ας δούμε ποιες είναι οι διαφορές. Πρώτον, πηγαίνουμε το ταξίδι μας, απολαμβάνουμε τις διακοπές μας και στο τέλος του μήνα έχουμε επιστροφή χρημάτων. Δεύτερον, η προμήθεια δεν ισχύει μόνο για τα εισιτήρια και τα ταξίδια που κλείνετε για εσάς και την οικογένειά σας, αλλά και κλείνοντας μέσα από το λογαριασμό σας ταξίδια για φίλους και γνωστούς. Και είναι λογικό να αναρωτιέστε πώς γίνεται αυτό. Η προμήθεια από τα ταξίδια, αντί να πάει σε κάποιο τουριστικό γραφείο, πηγαίνει απευθείας σε εσάς, σαν επιβράβευση όχι μόνο για τη χρήση της εφαρμογής, αλλά και τις διαφήμισεις που κάνουμε στους φίλους μας. Δηλαδή, στην ουσία, γίνεστε ένας τουριστικός πράκτορας, με τη διαφορά ότι δεν έχετε όλα αυτά τα έξοδα που θα είχε ένα γραφείο. Και τρίτον, σε περίπτωση που κλείσετε ένα δωμάτιο σε ένα ξενοδοχείο μέσω του Cha-Ching Booking και το βρείτε σε κάποιο άλλο site σε χαμηλότερη τιμή, τότε αυτό σας επιστρέφει τη διαφορά συν 10% επί αυτής της διαφοράς. Για παράδειγμα, αν κλείσετε ένα δωμάτιο στο ποσό των 100 ευρώ και το βρείτε μετά σε ένα άλλο site 90, τότε έχετε επιστροφή 10 ευρώ συν 10% της διαφοράς, άρα 11 ευρώ. Πάμε και στα υπόλοιπα. Το δεύτερο κομμάτι της εφαρμογής είναι τα Fun Trips, με τα οποία εκμεταλλευόμαστε τον αριθμό των μελών της εφαρμογής. Μαζευόμαστε όλοι μαζί, κλείνουμε όλα τα δωμάτια ενός ξενοδοχείου ή όλο το κουραζιερόπλοιο και πετυχαίνουμε απίστευτα χαμηλές τιμές. Για παράδειγμα, εάν πηγαίνετε από μόνοι σας να κλείσετε μια κουραζιέρα, μπορεί να πληρώνετε 1000 ευρώ. Εάν όμως το κουραζιερόπλοιο το κλείσουμε όλοι μαζί, μπορεί να πετύχουμε πολύ καλύτερη τιμή και να πληρώσουμε μόνο τα 500 ευρώ. Και τέλος, τα Fun Condos, μέσα από τα οποία μπορούμε να κλείσουμε εβδομαδιαίες διακοπές σε ξενοδοχεία 3, 4 και 5 αστέρων, τα οποία έχουν πληρώσει κάποιοι άλλοι, αλλά δεν τα χρησιμοποιούν και εμείς μπορούμε να τα επωφελούμαστε σε πολύ χαμηλές τιμές. Και κάποιος θα αναρωτηθεί ποιος είναι αυτός που έχει πληρώσει και μας δίνει έτσι το δωμάτιό του. Ακούστε τι γίνεται και εγώ τώρα το έμαθα. Εδώ και πολλά χρόνια κάποιοι αγόραζαν και συνεχίζουν να αγοράζουν χρονομερίδια. Δηλαδή, νίκιαζαν ένα δωμάτιο σε κάποια ξενοδοχεία για μία ή πολλές εβδομάδες το χρόνο και για πολλά χρόνια, πληρώνοντας πολλές χιλιάδες ευρώ. Επειδή όμως αυτά τα συμβόλαια ήταν για πολλές δεκαετίες μπροστά, το 40% αυτών των δωματίων για διάφορους λόγους μένει άδειο. Και τα ξενοδοχεία λόγω συμβολέου δεν μπορούν να διαθέσουν τα δωμάτια στο εμπόριο παρά μόνο σε ταξιδιωτικά κλαμπ. Εμείς λοιπόν μέσω αυτής της εφαρμογής θα μπορούμε να κλείσουμε αυτά τα δωμάτια σε καταπληκτικές τιμές. Για να καταλάβετε τι εννοώ, ας δώσουμε ένα παράδειγμα. Για ένα δίκλινο δωμάτιο στο ξενοδοχείο της Κρήτης, με ημερομηνία check-in 31 Αυγούστου και για 7 διανυκτερεύσεις, το ξενοδοχείο μας το δίνει 688 δολάρια, ενώ μέσω του Fun Trips μπορούμε να κλείσουμε το συγκεκριμένο δωμάτιο με 398 δολάρια. Άρα, έχουμε κέρδος 290 δολάρια. Να διευκρινίσω ότι μιλάμε με δολάρια και όχι με ευρώ. Στα ευρώ οι τιμές είναι πιο χαμηλές. Είναι όλα τα Fun Condos χαμηλότερα από τις τιμές της αγοράς? Όχι, γιατί η ευμετάβλητη αγορά στον χώρο της αναψυχής διαμορφώνει τις τιμές καθημερινά. Αυτό, σε συνδυασμό με διάφορες πρακτικές προσέλκυσης πελατών που χρησιμοποιούν κυρίως μικρά ξενοδοχεία, πιθανόν να δίνει στα Fun Condos τιμές υψηλότερες από την τιμή πόρτας ή από τις τιμές άλλων ανταγωνιστικών online μηχανών αναζήτησης. Αν ψάξετε όμως καλά, θα βρείτε εβδομάδες διακοπών σε εκπληκτικές τιμές. Ακούγοντας τα παραπάνω, πολλοί από εσάς απορρίψετε απευθείας αυτό το πρόγραμμα, γιατί σας ζητάει να πληρώσετε 16 ευρώ το μήνα για να γλιτώσετε κάποια από τα έξοδα των διακοπών σας. Αλλά λόγω της οικονομικής κατάστασης που επικρατεί στην Ελλάδα, σκέφτεστε ότι ίσως και να μην πάτε διακοπές τα επόμενα 3 ή 4 χρόνια. Κάποιοι άλλοι θα σκεφτήκατε ότι στην αρχή της παρουσίασης μιλήσαμε για εταιρεία παραγωγής χρήματος, ενώ εδώ βλέπετε μία μικρή προμήθεια από τα ταξίδια, άρα θεωρείτε ότι χαμένα λεφτά θα είναι η συνδρομή. Λοιπόν, βιαστήκατε. Όσα αναλύσαμε παραπάνω ήταν τα ωφέλη από το application. Τα κέρδη έρχονται με διαφορετικό τρόπο. Όταν αποφασίζετε να γίνετε μέλη και δείτε τα ωφέλη που έχετε, λογικό είναι να προτείνετε την εφαρμογή και σε φίλους σας. Ποιος δεν θέλει να πηγαίνει διακοπές και να έχει κάποιο κέρδος από αυτές? Οι φίλοι σας θα φέρνουν και άλλους φίλους και η ομάδα θα μεγαλώνει και μαζί της και τα κέρδη. Πώς μας πληρώνει η εταιρεία? Η εταιρεία δίνει 3 bonus. Το Matrix Bonus, το οποίο το δικαιούνται όλα τα μέλη, και το Magic Bonus και Coding Bonus, τα οποία κερδίζουν μόνο όσοι κάνουν νέες εγγραφές, δηλαδή φέρνουν νέα μέλη στην εταιρεία. Για να μπορέσουμε να αναλύσουμε τα bonus, θα πρέπει να καταλάβουμε πώς λειτουργεί το Matrix, δηλαδή τον τρόπο που συνδέονται οι φύλλοι μεταξύ τους. Το Matrix που δημιουργείται είναι ένα μοντέλο 3x10, δηλαδή όταν κάνουμε 3 νέες εγγραφές, τοποθετούνται μία σειρά κάτω από εμάς. Οι υπόλοιπες εγγραφές δεν συνδέονται απευθείας με εμάς, αλλά τοποθετούνται σε χαμηλότερα επίπεδα.
Όσο προσθέτουμε νέα μέλη, το δέντρο μεγαλώνει και φτάνει μέχρι τα 10 επίπεδα. Τι γίνεται όμως όταν δεν μπορείτε να εισάγετε νέα μέλη? Ας δώσουμε ένα παράδειγμα. Έστω ότι εσείς ξεκινάτε έχοντας αυτή τη θέση στο Matrix. Μετά από λίγο καιρό κάνετε την πρώτη σας εγγραφή, ο οποίος με τη σειρά του εγγράφει άλλα 3 άτομα. Κάνετε και τη δεύτερη εγγραφή, ο οποίος δεν ασχολείται και δεν εισάγει νέα μέλη. Φτάνετε όμως σε ένα σημείο που δεν μπορείτε να εισάγετε κάποιον άλλον. Σταματάτε εδώ? Όχι. Ο upline σας, δηλαδή αυτός που σας σύστησε στην εταιρεία και κατέχει αυτή τη θέση, όταν θα κάνει εγγραφές, θα έρθει να συμπληρώσει τα κενά των δικών σας γραμμών. Δηλαδή, θα συμπληρώσει το τρίτο άτομο που σας λείπει και αργότερα θα συμπληρώσει και στην τρίτη σειρά και στην τέταρτη και στην πέμπτη και αυτό θα συνεχιστεί επάπειρο. Το ίδιο θα κάνετε και εσείς, βοηθώντας τα μέλη σας και μεγαλώνοντας το Matrix σας. Έτσι καταλαβαίνουμε ότι παίζει σημαντικό ρόλο τόσο ο upline μας, όσο και εμείς για τους downline μας. Αφού είδαμε την ανάπτυξη του Matrix, μπορούμε να κατανοήσουμε και τα κέρδη που έχουμε από αυτό. Matrix Bonus είναι ένα μηνιαίο εισόδημα που κερδίζουμε από τα άτομα που βρίσκονται κάτω από εμάς, ανεξάρτητα με το αν τους έχουμε προσθέσει εμείς ή αυτός που μας έχει εγγράψει στην εταιρεία με τον τρόπο που δείξαμε παραπάνω. Και αναλυτικά. Για τις 3 πρώτες εγγραφές κερδίζουμε $1 από τον καθένα. Για την τέταρτη έως τη 12η $2 από τον καθένα και για τις υπόλοιπες από το 3ο έως το 6ο επίπεδο 0,25 λεπτά από τον καθένα, για το 7ο επίπεδο $2 για τον καθένα, για το 8ο, 9ο, 10ο επίπεδο $1 για τον καθένα. Άρα καταλαβαίνουμε ότι όταν έχουμε από κάτω μας 12 άτομα, ανεξάρτητα αν τους έχουμε εγγράψει εμείς ή ο upline μας, δεν πρόκειται να ξαναπληρώσουμε ποτέ συνδρομή γιατί έχουμε βγάλει ήδη τα $21 που χρειαζόμαστε μηνιαία. Εγώ αυτό άκουσα και αποφάσισα να εγγραφώ. Και στην αρχή, με μόλις μια προσωπική εγγραφή και με τη βοήθεια του upline μου, είχα ήδη συμπληρώσει τα 12 άτομα που χρειαζόμουν. Magic Bonus. Τα άτομα που έχουμε εισάγει προσωπικά κερδίζουν κάποια χρήματα το μήνα. Εμείς κερδίζουμε μηνιαία ένα bonus που προέρχεται από το σύνολο αυτών των χρημάτων. Αυτό το bonus μπορεί να είναι από 10 έως 50% αυτών των κερδών. Το ποσοστό προκύπτει από το σύνολο των εγγραφών, όπως φαίνεται και στη διαφάνεια. Για τις 3 εγγραφές το ποσοστό είναι 10%, για 6 20, για 10 30, για 20 40, για 50 100 και πάνω 50%. Με ένα παράδειγμα θα το καταλάβουμε καλύτερα. Εάν έχουμε 3 άτομα που βγάζουν συνολικά $1.000 το μήνα, εμείς θα κερδίζουμε $100 το μήνα από αυτούς. Εάν έχουμε 6 άτομα που βγάζουν συνολικά $1.000 το μήνα, εμείς θα κερδίζουμε $200 το μήνα από αυτούς. Εάν έχουμε 10 άτομα που βγάζουν συνολικά $1.000 το μήνα, εμείς θα κερδίζουμε $300 το μήνα. Εάν έχουμε 20 άτομα που βγάζουν συνολικά $1.000 το μήνα, εμείς θα κερδίζουμε $400 το μήνα μόνο από αυτούς. Φανταστείτε πόσα χρήματα μπορείτε να κερδίσετε αυξάνοντας συνεχώς τις εγγραφές σας. Coding Bonus είναι ένα εισόδημα που προέρχεται από τα μέλη που εισάγονται στην ομάδα μας και πληρώνεται μόνο μία φορά με την εγγραφή κάθε μέλους. Για τα πρώτα 3 άτομα δεν κερδίζουμε κάτι. Για το 4ο, 5ο και 6ο άτομο που θα εισάγουμε βγάζουμε $5 από τον καθένα. Για το 7ο, 8ο, 9ο και 10ο άτομο που θα εισάγουμε $8 για τον καθένα και από τον 11ο και πέρα $10 για τον καθένα. Βλέπουμε ότι δημιουργούνται 3 κατηγορίες, των 5, των 8 και των $10. Μπορεί κάποιος να αναρωτηθεί, τα λεφτά από τα 3 πρώτα άτομα που φέρουμε στην εταιρεία, ποιος τα παίρνει? Τα λεφτά αυτά πηγαίνουν σε αυτό που μας έγραψε. Με το σχεδιάγραμμα θα γίνει πιο κατανοητό. Έστω ότι έχετε κάνει 12 εγγραφές. Από το νούμερο 5 έχετε κερδίσει $5 από την εγγραφή του. Όταν με τη σειρά του κάνει 3 εγγραφές, τα χρήματα δεν θα τα πάρει ο νούμερο 5, αλλά εσείς. Δηλαδή, κερδίζετε $5 από τον καθένα. Αυτοί με τη σειρά τους, όταν θα κάνουν 3 εγγραφές, πάλι τα χρήματα θα τα πάρετε εσείς και αυτό συνεχίζεται σε βάθος. Αντίστοιχα, για τη δεύτερη κατηγορία των $8, από το νούμερο 8 κερδίζετε με την εγγραφή του $8. Όταν με τη σειρά του κάνει 3 εγγραφές, κερδίζετε από τον καθένα $8. Και το ίδιο και για την τρίτη κατηγορία των $10. Από το νούμερο 11, από τον οποίο κερδίζετε $10, όταν με τη σειρά του κάνει 3 εγγραφές, κερδίζετε από τον καθένα $10. Ας το δούμε λίγο και σε βάθος. Αυτά τα 3 άτομα
κωδικοποιούνται με εσάς σαν να τους γράψετε δηλαδή εσείς. Επομένως, και όταν αυτοί θα γράψουν από 3 άτομα, 9 στο σύνολο, πάλι εσείς θα πάρετε τα χρήματα. Το ίδιο γίνεται και πιο κάτω. Όταν οι 9 γράψουν 3 άτομα καθένας, δηλαδή 27 στο σύνολο, πάλι εσείς θα πάρετε τα χρήματα. Και όταν οι 27 γράψουν από 3 άτομα ο καθένας, δηλαδή 81 στο σύνολο, πάλι εσείς θα πάρετε τα χρήματα. Και αυτό συνεχίζεται σε βάθος. Αυτοί ήταν οι 3 τρόποι πληρωμής. Μία μικρή ανακεφαλαίωση θα μας βοηθήσει να συγκρατήσουμε κάποια σημαντικά πράγματα. Matrix bonus κερδίζουν όλοι, ακόμη και αν δεν φέρνουν κόσμο στην εταιρεία. Άρα, με ομάδα 12 ατόμων δεν ξαναπληρώνουμε συνδρομή. Magic bonus και coding bonus κερδίζουν μόνο όσοι κάνουν νέες εγγραφές. Και όσο περισσότερα άτομα γράφω, τόσο μεγαλύτερο θα είναι το ποσοστό που θα παίρνω από τα κέρδη τους. Είμαι σίγουρο ότι ενθουσιαστήκατε με την ιδέα, αλλά αμφιβάλλετε αν θα μπορέσετε να εγγράψετε κάποιον. Σίγουρα δεν πρόκειται να κάνετε εγγραφές αν δεν ασχοληθείτε έστω και λίγο. Πώς είναι αυτό το λίγο? Λοιπόν, με την εγγραφή μας αποκτούμε τη δική μας σελίδα στο ίντερνετ και κατ' επέκταση το δικό μας link. Αυτό το link μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για να συστήσουμε τη σελίδα μας σε τρίτους. Στην αρχή σε φίλους και γνωστούς, σίγουρα θα έχει καθένας από 300 φίλους στο Facebook και άλλους τόσους από τη δουλειά ή τις διάφορες δραστηριότητες. Και αν στη συνέχεια σας αρέσει η ιδέα και θέλετε να μεγαλώσετε την ομάδα σας, θα πρέπει να απευθυνθείτε και σε αγνώστους. Και πώς θα γίνει αυτό? Όπως κάνω και εγώ τώρα με αυτό το βιντεάκι ή με πολλούς τρόπους, στους οποίους θα βρείτε μέσα στη δική σας σελίδα ή ακόμη και σε συνεργασία με τα άτομα που σας κάλεσε να δείτε αυτή την επιχειρηματική ευκαιρία. Μιλάμε για μια εφαρμογή που μας δίνει 2 επιλογές. Είτε απλά να αποκτήσουμε τη δική μας μηχανή αναζήτηση, να εκμεταλλευτούμε τις προσφορές από τα ταξίδια και τις χαμηλές τιμές στα δωμάτια και να έχουμε επιστροφή χρημάτων από αυτά, είτε ναι με να αποκτήσουμε τη δικιά μας μηχανή αναζήτηση, να εκμεταλλευτούμε τις προσφορές από τα ταξίδια, τις χαμηλές τιμές από τα δωμάτια, να έχουμε επιστροφή χρημάτων από αυτά, αλλά και να βγάλουμε και ένα μηνιαίο εισόδημα. 16 ευρώ δεν είναι μεγάλο ρίσκο. Αν και πραγματικά σας λέω, αυτά τα 16 ευρώ θα τα πάρετε πίσω στο τριπλάσιο και όχι μόνο, είτε κλείνοντας οικονομικές διακοπές, είτε από τα μπόνους. Δώστε στον εαυτό σας την ευκαιρία να κερδίσει κάποια επιπλέον χρήματα, χωρίς να χρειάζεται να δουλεύετε 10 και 12 ώρες καθημερινά κάνοντας δεύτερη και τρίτη δουλειά. Μην είστε αρνητικοί με την ιδέα επειδή έχετε ακούσει πολλούς που ασχολήθηκαν με παρόμοια πράγματα και απέτυχαν. Μήπως περιμέναν να μάθουν τα ποσά χωρίς την ελάχιστη προσπάθεια? Μήπως δεν είχαν τη στήριξη των συνεργατών? Εδώ δεν είστε μόνοι. Γίνονται online σεμινάρια στην ελληνική γλώσσα, ώστε να είμαστε άριστοι γνώστες του προϊόντος. Για οποιοδήποτε απορία ρωτάμε τους συνεργάτες μας και παίρνουμε άμεση απάντηση μέσω email. Και για να μην χάνουμε τις εξελίξεις, μιλάμε μεταξύ μας μέσω Skype και ενημερωνόμαστε με email. Προσωπικά ασχολούμαι σχεδόν 2 μήνες. Έχω πληρώσει μία φορά τα 16 ευρώ της συνδρομής, τα οποία δεν θα τα ξαναπληρώσω, γιατί με τις εγγραφές που έχω κάνει και με τη βοήθεια των upline μου, έχω ήδη ομάδα 47 ατόμων. Όσοι θέλετε να εγγραφείτε, ακολουθήστε το link που φαίνεται στη διαφάνεια και υπάρχει και στα σχόλια. Και μπορείτε να κάνετε είτε τη μηνιαία εγγραφή των 21 δολαρίων, είτε την ετήσια που ανέρχεται στα 252 δολάρια. Όσοι θέλετε απλά να δοκιμάσετε την εφαρμογή, μπορείτε ανέξοδα να κάνετε μία προεγγραφή από το παρακάτω link. Μην ξεχνάτε τα δωρεάν online σεμινάρια που πραγματοποιούνται κάθε Τετάρτη και Κυριακή στις 10 παρατέταρτο. Για οποιοδήποτε απορία, μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μου μέσω Skype ή Facebook. Εύχομαι σύντομα πολλοί από εσάς να γίνουν μέλη της ομάδας μας. Μην χάνετε την ευκαιρία.